3 χρόνια, πολλά ακούγονται βέβαια, η αλήθεια είναι, για να βρείτε τον τρόπο να συνεννοηθείτε. Και 3 χρόνια άσχημα με τη Νέα Δημοκρατία, κυρίαρχη δύναμη. Μπορεί η Νέα Δημοκρατία να βγει και βαριά λαβωμένη σε αυτές τις εκλογές, αλλά παραμένει πρώτη δύναμη, παραμένει με μεγάλη διαφορά από εμάς που είμαστε δεύτερη δύναμη. Ιτήθηκε η Νέα Δημοκρατία χάνοντας 1 εκατομμύριο ψήφους. Δεν κατάλαβα τι γίνεται. Ο κύριος Λοβέρδος χάρηκε γιατί στρογγυλοποιήσανε στο 28. Χαμηλώνει το στόχο και εντάξει. Με λίγη αγάπη και κατανόηση για όλους απόψε. Αναζητείτε το αλαζονικό 41% και πάει περίπατο ο στόχος του 33%. Αυτό είναι δεν μπορεί να το πει κανένας νίκη. Είναι ήττα της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα έρχομαι στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πέτυχε τους στόχους του. Πήρε όμως ένα αξιοπρεπές ποσοστό, ένα συμπαγές πλέον ποσοστό, το οποίο μας επιτρέπει. Κυρία Ματζουράνη, πρέπει να πιστωθεί στον κύριο Κασελάκη η σταθερότητα, ας πούμε, ή πρέπει να του χρεωθεί το γεγονός? Και τα δύο, θα σας πω. Ο ΣΥΡΙΖΑ γιατί δεν επέτυχε τους στόχους του? Ο ΣΥΡΙΖΑ βγήκε από 2 συντριπτικές εκλογικές ήττες. 2 διασπάσεις, μία 53, μία η 6-6. 2 είναι αυτές. 2, ήταν χωριστές οι ομάδες, άλλο ότι βρεθήκατε μετά. 2 διασπάσεις. Είναι διαφορετική οι θέσεις των 53, της ομπρέλας και διαφορετικά. Με κατατάσσετε. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρετε, γι' αυτό σας λέω. Και οι 6-6 έχουν διαφορετικές θέσεις. Θεωρώ ότι δεν ήταν σωστή η πολιτική κίνηση να αποσχιστούν από τον ΣΥΡΙΖΑ. Θα έπρεπε να μείνουν και να αγωνιστούν να γίνει πλειοψηφική η άποψή τους. Και να απολογούμε στα κανάλια για το πατρίστες και οικογένεια, για την Ιερή Συμμαχία των ΝΑΤΟ, για 1002. Δεν μπορούσαμε να βγούμε από εδώ και πέρα. Αυτό. Δεν μπορούσαμε, αλήθεια. Κοιτάξτε, η φράση πατρίστες και οικογένεια που την καπηλεύεται η δεξιά χρόνια δεν είναι μονοπόλιο ο πατριωτισμός της δεξιάς. Η πατριωτική είναι η αριστερά. Πατριωτική είναι η αριστερά. Λέω λοιπόν ότι μετά από όλα σε αυτές τις περιπέτειες και μετά από σοβαρή εσωκομματική αμφισβήτηση, στον κύριο Κασελάκη πιστώνεται το 15% και χρεώνεται ότι δεν πέτυχε τους στόχους του 19%. Αυτό μας επιτρέπει... Είστε ο πρώτος εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ που περνά από εδώ και χρεώνει και κάτι στον κύριο Κασελάκη. Γιατί θα κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας? Όμως τώρα ο κύριος Κασελάκης έχει ελεύθερα τα χέρια του. Έχει μπροστά καταστατικό συνέδριο. Πρέπει να διοργανωθεί το κόμμα. Πρέπει να γιωθεί με τους μαζικούς χώρους. Πρέπει να έχει σοβαρή παρουσία στο συνδικαλισμό, στην αυτοδιοίκηση. Και έχει ένα πρώτιστο καθήκον ο κύριος Κασελάκης και όλοι εμείς, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι κόμμα του κυρίου Κασελάκη, ο κύριος Κασελάκης είναι πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, πρώτιστο καθήκον του κυρίου Κασελάκη είναι να λάβει άμεσα πρωτοβουλίες για την ανασύνθεση της ευρύτερης κεντροαριστεράς. Κύριε Θεοχάρη, ο κύριος Ανδρουλάκης είπε ότι... Μισό λεπτά για να ολοκληρώσω. Παρακαλώ όμως. Αρχίζοντας με διάλογο με όλες τις πολιτικές δυνάμεις που είναι πολιτικά συγγενείς.